Φανατισμός. Μία λέξη, χίλια πρόσωπα. Τον βλέπουμε παντού. Στον αθλητισμό, στην πολιτική, στην θρησκεία, σε όλες γενικά τις εκδηλώσεις της ζωής του ανθρώπου. Οι συνέπειές του ολέθριες: βία, αίμα, κακομεταχείριση, καταπίεση, περιορισμός της ανθρώπινης ελευθερίας. Η ιστορία είναι γεμάτη με φαινόμενα φανατισμού. Στο χώρο ειδικά της θρησκείας δεν ξεχνούμε την σταύρωση του ίδιου του Θεανθρώπου, αποτέλεσμα και αυτή του φανατισμού των θρησκευτικών αρχόντων της εποχής, τους διωγμούς κατά των χριστιανών στους 3 πρώτους μετά Χριστόν αιώνες με τα εκατομμύρια των μαρτύρων, τις σταυροφορίες και την ιερά εξέταση της Δυτικής Εκκλησίας, με θύματα απλούς πιστούς ή και επιστήμονες της εποχής, και βέβαια τους ιερούς πολέμους του Ισλάμ με θύματα ολόκληρους λαούς. Φυσικά, άλλο είναι ο θρησκευτικός φανατισμός και άλλο η αγωνιστικότητα για την αληθινή πίστη. Ο Χριστός, οι 12 Απόστολοι, οι μάρτυρες της πίστης μας και γενικά οι Άγιοι και οι Αγίες της Εκκλησίας μας, με τη διδαχή και το παράδειγμά τους επέδειξαν πραότητα και απέφυγαν κάθε μορφή φανατισμού. Μας έμαθαν βέβαια να δίνουμε και τη ζωή μας για την πίστη μας, όχι όμως και να σκοτώνουμε για αυτήν. Δυστυχώς όμως διάφορες αιτίες, το χαμηλό μορφωτικό επίπεδο, η άγνοια της διδασκαλίας της Εκκλησίας, η μειωμένη κριτική ικανότητα σε συνδυασμό με την προπαγάνδα και τα συμφέροντα οδήγησαν και οδηγούν συχνά σε αυτήν την επικίνδυνη αλλίωση του γνήσιου θρησκευτικού συναισθήματος στον θρησκευτικό φανατισμό. Ο φανατισμός καταστρέφει τις ανθρώπινες κοινωνίες. Ας αναζητήσουμε λοιπόν ουσιαστικές λύσεις. Σίγουρα η παιδεία μπορεί να παίξει έναν ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο στην αντιμετώπιση του φαινομένου του φανατισμού.